Άρης ακόμη πεινάμε. Δεν μας έκανε και χάρη ούτε η θάλασσα να μας βοηθήσει, είχε πάρα πολύ κύμα, οπότε δεν καταφέραμε να φάμε ψάρι αυτή την εβδομάδα. Άρα πάμε στην πρώτη ασυλία πολύ πεινασμένη. Θέλουμε να κερδίσουμε πάση θυσία γιατί είναι η μοναδική ασυλία που έχει φαγητό. Οπότε είμαστε αποφασισμένοι, το θέλουμε πολύ και εύχομαι σήμερα να είμαστε εμείς νικητές. Έχω κάνει το ζεσταμά μου εγώ το βράδυ, έτρεξα 2 φορές. Πήγα να κλάψω. Μου γύρισα πίσω πάνω να βγάλω παπούτσια από μέσα, ξαπλώσω και λέω όχι μεγάλε. Εγώ το ζέσταμά μου το έχω κάνει ήδη από τα χαράματα, γιατί ξύπνησα με κάποιους πόνους στο στομάχι, νομίζω καταλαβαίνετε. Αλλά λέω οκ, θα πάω να τσιρίσω και να δω τη θάλασσα. Εκεί με έπιασε κάτι άλλο. Στο τσάπτο κολλάω, Ευτυχώς έφερα νίκη. Τα κατάφερα. Αλλά ήταν ωριακή. Οπότε το ζεσταματάκι μου το έχω κάνει. Είμαι έτοιμος για τον αγώνα. Και ανάλαφρος. Μπορώ να παίξω τώρα. Δεν με πιάνει το ιδιορίκας. Έχει να γίνει πανικός. Πρώτος αγώνας ασυλίας, ο πιο σημαντικός για μένα, γιατί αν το κερδίσουμε θα έχουμε ψυχολογία για τους επόμενους. Επίσης έχει φαγητό, έξτρα σημαντικό. Ξεκινάει η πρώτη ασυλία σήμερα. Ευελπιστώ η ομάδα να τα πάει πολύ καλά, διότι η προηγούμενη εβδομάδα δεν ήταν καλή για εμάς. Και οι ασυλίες βγαίνουν προσγειόμενοι, υπάρχει μια μεγάλη ομάδα, οπότε εύχομαι αυτή η εβδομάδα να ξεκινήσει δυναμικά, να κερδίσουμε και να μην χάσουμε καμία ασυλία. Κρίσιμη ημέρα. Ειδικά για μας πιστεύω. Πρέπει να βάλουμε τους πελάτες αν χάσουμε, ο υποψήφιος τις τελευταίες εβδομάδες δεν έχει αλλάξει κάτι για μένα, γιατί είτε κερδίζω και φέρνω πόντους στην ομάδα, είτε χάνω, είμαι πάντα υποψήφιος.